Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Φεβρουάριος, νέος μήνας, με ηλιόλουστο πρωινό σήμερα. Το τέταρτο μας θέμα πραγματεύεται την αξία του παιχνιδιού στην ανάπτυξη του παιδιού. Τι είναι όμως το παιχνίδι? Ως παιχνίδι μπορούμε να ορίσουμε κάθε ευχάριστη δραστηριότητα, η οποία χαρακτηρίζεται από δημιουργικότητα, φαντασία και μη υποχρεωτική επιβολή. Η σπουδαιότητα του παιχνιδιού είναι τόσο μεγάλη που έχει αναγνωριστεί ως δικαίωμα του παιδιού και τιμάται 1 Φεβρουαρίου. Εξού και το θέμα μας αυτή την εβδομάδα. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο άνθρωπος έχει ανάγκη από παιχνίδι σε κάθε του ηλικία. Σκεφτείτε, οι παππούδες, οι γιαγιάδες μας παίζουν τάβλη, χαρτιά, πέκου, κεντάνε. Ας δούμε λοιπόν τους τομείς στους οποίους συμβάλλει το παιχνίδι στα πρώτα χρόνια της ζωής του ανθρώπου. Μέσω του παιχνιδιού αναδεικνύεται η φαντασία, η δημιουργικότητα, η ανάπτυξη δεξιοτήτων, η έκφραση συναισθημάτων, τραυμάτων, φοβιών και παράλληλα ενισχύεται το γνωστικό επίπεδο του παιδιού, η σωματική του ανάπτυξη αλλά και η κοινωνικοποίησή του. Ταυτόχρονα εμπλουτίζεται ο λόγος των παιδιών και το εκφραστικό του λεξιλόγιο. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, το παιδί νιώθει ελεύθερο, χωρίς περιορισμούς και χωρίς καταπίεση. Βάζει μόνο του τους δικούς του κανόνες και εκφράζει με τον δικό του τρόπο τις ανάγκες του, καθώς και σκέψεις που του ανησυχούν και δεν μπορεί να εκφράσει με λόγια. Η συναισθηματική ανάπτυξη και εξέλιξη των παιδιών είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το συμβολικό και το δημιουργικό παιχνίδι. Άλλωστε, η παιχνιοθεραπεία έχει ενταχθεί ήδη στις θεραπευτικές παρεμβάσεις, στοχεύοντας εκτός των άλλων και στην επίλυση προβλημάτων των παιδιών, τα οποία αδυνατούν να εξωτερικεύσουν ή και να αποδεχτούν. Πολύ σημαντικό παράγοντα αποτελεί η εμπλοκή των γονέων στο παιχνίδι. Ποια είναι η διαφορά του να παίζω ενεργά με το παιδί μου από το να είμαι ένας απλός παρατηρητής? Πολλοί γονείς μου λένε στενάχωρα πως το παιδί τους συνήθως επιζητά μόνο τα ηλεκτρονικά μέσα απασχόλησης. Όλα τα παιδιά. Είναι το εύκολο παιχνίδι, η μασημένη τροφή όπως λένε. Η γρήγορη εναλλαγή εικόνας ήχου που ιντριγκάρει τον εγκέφαλο όλων μας. Και δυστυχώς η πιο επιζήμια. Θυμάμαι τη μαμά μου να κάθεται με μένα και την αδερφή μου στο χαλί και να μας μαθαίνει πώς να φτιάχνουμε σπίτια με τα τουβλάκια και να παίζουμε με τις κούκλες μας. Φτιάχναμε πάζλ μαζί της και μας συμφιλίωνε μέσω του παιχνιδιού όταν μαλώναμε. Για να σας προλάβω, η μαμά μου δούλευε 6 μέρες την εβδομάδα, 7 το πρωί με 9 το βράδυ, αλλά με ένα μαγικό τρόπο έβρισκε συνεχώς χρόνο για μας. Χρόνο ποιοτικό όμως. Δυστυχώς στις μέρες μας, τα ωράρια γονέων και παιδιών δεν ευνοούν τον ουσιαστικό χρόνο μεταξύ τους. Πολλές φορές και λόγω των εξαντλητικών υποχρεώσεων, η γρήγορη λύση για να απασχοληθούν τα παιδιά στο σπίτι έτσι ώστε να κάνει ο γονιός τις δουλειές του ή σε μία έξοδο για να συζητήσει ανενόχλητος με τους φίλους του είναι το κινητό ή το τάμπλετ. Λάθος, λάθος, λάθος. Λατρεύω τους γονείς που μεριμνούν για την απασχόληση των παιδιών τους σε εξόδους με παζλ βλοξογραφικής ή επιτραπέζια μικρού μεγέθους. Θα μου πείτε, Κατερίνα, θα πάμε για ένα καφέ ή φαγητό κουβαλώντας σάκο με παιχνίδια? Όχι. Εσείς δεν θα κουβαλάτε τίποτα. Όπως εγώ έχω την τσάντα μου μαζί μου με όσα χρειάζομαι, πόσο ωραίο είναι και το παιδί μου να έχει το δικό του σακίδιο με 2-3 παιχνιδάκια ή αντικείμενα που του αρέσει να παίζει. Ενισχύω έτσι άτυπα την προσωπικότητά του, την ανεξαρτησία του και την υπευθυνότητά του. Και θα του αρέσει. Θα είναι τα δικά του πράγματα και θα νιώθει περηφάνεια γι' αυτά. Δοκιμάστε το. Αν όχι, υπάρχουν και οδοντογλυφίδες που φτιάχνουν εξαιρετικά σχέδια τρυπώντας τα τραπεζομάντιλα μιας χρήσης. Διασκέδαζα πολύ μικρή με αυτό στις ταβέρνες. Για όλα υπάρχει λύση, αρκεί να θέλουμε. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα από τη σημερινή μας εισήγηση να κρατήσετε το εξής. Η εκπαίδευση και η καλλιέργεια του εγκεφάλου μας ξεκινά και βασίζεται στα πρωταρχικά ερεθίσματα που λαμβάνουμε ως παιδιά. Τι καλύτερο αυτά τα ερεθίσματα να προέρχονται από το παιχνίδι. Αγαπήστε το παιχνίδι και βρείτε δημιουργικούς τρόπους να περνάτε τον ελεύθερο σας χρόνο, όποια και είναι η ηλικία σας. Καλό Σαββατοκύριακο!